Γεια χαρά σε όλους τους ψαροντουφεκάδες, ψαράδες, σνορκελίστες και γενικά σε όλους τους θαλασσινούς που μπορεί να βλέπουν αυτό το βίντεο. Αν μείνετε μέχρι το τέλος θα δείτε κάποιες από τις βουτιές που έκανα το καλοκαίρι που μας πέρασε. Σε αυτή τη βουτιά, αφού φτάσω στον βυθό, μετά από λίγα δευτερόλεπτα θα αντιληφθώ ένα ψάρι πιο βαθιά από εμένα, από τη δεξιά μου πλευρά. Κατευθείαν θα ξεκινήσω ένα συρτό προς το ψάρι, όμως αυτό δεν είναι καθόλου δεκτικό και συνεχώς απομακρύνεται όσο το πλησιάζω. Όποτε το ψάρι στρίβει για να απομακρυνθεί, καταφέρνω και κλέβω κάποια μέτρα για να έρθει πιο κοντά του, με αποτέλεσμα στο τελευταίο του στρίψιμο να κινηθώ λίγο πιο γρήγορα και με μια πολύ καλή βολή με προσκόπευση το ψάρι να περάσει κατευθείαν στη βεντονιά. Ο ροφός θα καταφέρει να μπει στο θαλάμι και να βραχώσει επιπόλαια, με αποτέλεσμα να χρειαστεί άλλη μία βουτιά από το ζευγάρι για να μας ακολουθήσει το ψάρι στην επιφάνεια. Σε αυτή τη βουτιά έχω σχεδιάσει να κατέβω για καρτέρια συναγρίδες. Παρ' όλα αυτά, λίγο πριν φτάσω στο πόστο που έχω σκεφτεί ότι θέλω να καρτερέψω, ένα απότομο σπάσιμο βαθύτερα από το ψηλό θα με κάνει να κοκαλώσω και να περιμένω μήπως κάτι έρθει νωρίτερα. Αντί για συναγρίδες θα έρθει ένα ωραίο κοπάδι με παλαμίδες, το οποίο οριακά δεν θα μπει σε βολή. Από την επιφάνεια έχω δει ότι υπάρχει έντονη κινητικότητα στο ψηλό, οπότε αποφασίζω να κάνω μια βουτιά και δικαιώνομαι καθώς έρχεται μια συναγρίδα σύντομα στο καρτέρι. Το ψάρι, όπως φαίνεται και στο βίντεο, θα μπλεχτεί μέσα στη φυκιάδα. Αυτό με κάνει να μην νιώθω σίγουρος για τη βολή ή ότι μπορεί να σκιστεί το ψάρι, οπότε θα ανέβω επάνω, θα πάρω το μικρό και θα κατέβω για ένα δευτέρωμα για σιγουριά.
Εδώ κάνω μία βουτιά με σκοπό να καρτερέψω για συναγρίδες, όμως δυστυχώς δεν έχω αντιληφθεί ότι έχει θολώσει ο φακός της κάμερας. Λίγο αργότερα θα κάνω μια βολή σε μια συναγρίδα που οριακά θα φανεί, γιατί εκτός από θολό φακό έχει πλέον μετακινηθεί και η κάμερα και δείχνει λίγο πιο ψηλά από ό,τι θα έπρεπε. Η βολή, όπως βλέπετε, δεν είναι πολύ καλή, το ψάρι έχει τυπηθεί ψηλά και δεν το χειρίζομαι και καθόλου σωστά, γιατί συνεχώς το τραβάω επειδή φοβήθηκα ότι μπορεί άμα μείνει κάτω να χτυπηθεί και ίσως κάτι να χτυπήσει. Όπως καταλαβαίνετε, το δευτερώμα για άλλη μια φορά ήταν αναπόφευκτο. Αυτή η βουτιά, φίλοι μου, είναι ο ορισμός του να μην τα παρατάς ποτέ και να έχεις υπομονή. Και άμα θέλει θα σου δώσει. Βρίσκομαι σε διήμερο ψάρεμα, στο οποίο δεν έχουμε δει ψάρι ούτε για δείγμα, ούτε ριχά, ούτε βαθιά, και είμαι έτοιμος να βγω από το νερό. Αλλά λέω, κάντινα τη βουτιά ποτέ δεν ξέρεις.
πληροφοριακά από το κοπάδι δεν φαίνεται ούτε το μισό στην κάμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μείνετε συντονισμένοι. Τα λέμε σύντομα.